Καλημέρα σας από το Vistore.gr. Σήμερα θα ανακαλύψουμε γιατί οι ανακατασκευασμένοι υπολογιστές είναι η ιδανική επιλογή για το σχολείο σας. Προσφέρουμε 3 χρόνια εγγύηση για κάθε συσκευή, εξασφαλίζοντας αξιοπιστία και αποδοτικότητα. Οι ανακατασκευασμένοι υπολογιστές μας είναι όχι μόνο προσιτοί, αλλά και οικολογικά υπεύθυνοι. Επιλέγοντας vrstore.gr, επενδύετε στην τεχνολογία που στηρίζει την εκπαιδευτική ανάπτυξη των μαθητών σας, χωρίς να ξοδεύετε περισσότερα από όσο πρέπει. Ένας ανακατασκευασμένος υπολογιστής από το Vistore.gr δεν είναι απλά μια συσκευή. Είναι μια έξυπνη, βιώσιμη επιλογή που φέρνει την τεχνολογία στην τάξη σας με υπευθυνότητα, ενισχύοντας την εκπαιδευτική εμπειρία των μαθητών. Επισκεφτείτε το ViaStore.gr και ανακαλύψτε την ευρεία γκάμα των προϊόντων μας. Αναβαθμίστε τον εξοπλισμό σας έξυπνα και οικονομικά, επιλέγοντας λύσεις που συνδυάζουν ποιότητα και βιωσιμότητα για το σχολείο σας.